αμυντικά rebound τα οποία ήταν καθοριστικά. Από την άλλη πλευρά η Μπανταλώνα είχε την τύχη με το μέρος της. Φαίνεται ότι ο προπονητής της Μπανταλώνα είναι υπερβολικά τυχερός, γιατί πρέπει να θυμηθούμε ότι με τρίποντο είχε κερδίσει πέρυσι, με τρίποντο και μάλιστα από παίκτη από τον οποίο δεν περιμένεις να πετύχει τρίποντο, από τον Ντάμψον, ένα σέντρεφορ. Μουρτζόγλου, πιστεύετε ότι θα πρέπει να αποδώσουμε και εκτός από την τύχη που είπατε στην Μπανταλώνα και κάποια σωστή τακτική αμυντική απέναντι στα του Ολυμπιακού στο δεύτερο ημίχρονο? Δεν θα έλεγα αυτό το πράγμα. Χάθηκε η εικόνα. Φαντάζομαι ότι θα ξαναπάρουμε Τελαβίβ. Μουρτζόγλου, καθώς παρανευλήθηκαν οπαδοί του Παναθηναϊκού, αυτοί από τη δική τους την πλευρά χαρούμενοι γιατί η ομάδα κέρδισε και πήρε την τρίτη θέση, κέρδισε την Μπαρτσελώνα. Έτσι λοιπόν δεν ξέρω αν μπορούμε τώρα. Συγγνώμη ότι Παναθηναϊκός είμαι εγώ, να αποκαλυφθούμε τώρα. Παρόλο που ντύθηκα στα εθνικά χρώματα απόψε που ήταν τα κόκκινα, μια και εκπροσωπούσε τη χώρα στην κορυφή ο Ολυμπιακός, ακούμε και κάποια άσχημα συνθήματα από τους καλούς φίλους του Παναθηναϊκού που είναι και ενθουσιασμένοι. Άσχημα συνθήματα για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός έπαιζε με τα εθνικά χρώματα απόψε και μια και έχασε.